Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα παρακαλούσα, αν μπορείτε, να είστε όσο το γίνεται λακωνικός. Εγώ θα παρακαλούσα να μην διακόπτετε πρώτον. Δεύτερον, θα παρακαλούσα. Αφήστε τώρα μιλάω. Θα ακούσετε εσείς τον Πρόεδρο. Ξεκινώντας, δεν σας διέκοψα. Σας έκανα μια προτροπή. Σας έκανα ευγενικά μια προτροπή. Να είστε όσο περισσότερο. Και εγώ θα σας παρακαλούσα να μην με παρακαλάτε και να κάνετε προτροπές. Εγώ θα σας παρακαλέσω να έχετε μεγαλύτερο σεβασμό στο Προεδρείο. Ξέρετε ότι σας σέβομαι, αλλά νομίζω ότι εσείς δεν δίνετε τον απαιτούμενο σεβασμό σε όλους και το ίδιο κάνετε και στον κύριο Νιάρχο προηγουμένως και σε άλλους. Εντάξει, λοιπόν, κοιτάξτε κάτι. Αυτή η πολιτική που εφαρμόζετε, να διακόπτετε τον άλλον πριν ξεκινήσει, είναι ό,τι χειρότερο. Και είναι ντροπή σας. Και το καταγγέλλω. Αν σας αρέσει. Λοιπόν. Να διακόψει πριν ξεκινήσει δεν υπάρχει στην ελληνική γλώσσα. Συνεχίστε. Λοιπόν, θα ήθελα να πω το εξής. Ύστερα την παρέμβαση που έκανε ο κύριος Φάβας εδώ, η οποία πραγματικά με στεναχωρεί και θέλει να δείξει με αυτόν τον τρόπο ότι αυτά που ρωτήσαμε προηγουμένως τον κύριο Μπασακίδη, τα οποία προφανώς και δεν μπόρεσε να απαντήσει, ήταν ασαφής η τοποθέτηση, κύριε Μπασακίδη, και το λέω αυτό με ευκαιρία της ομιλίας μου τώρα, στο τέλος. Θα πω κάτι βασικά πράγματα τα οποία δεν συμπεριλήφθηκαν μέχρι τώρα στις συζητήσεις μας. Και το εξής βασικό το πρώτο, ότι κύριε Δήμαρχε, σήμερα διατυπώθηκαν κάποιες απόψεις, οι οποίες έχουν τεράστια σημασία και για το εγχείρημα το οποίο κάνετε και είπα προηγουμένως ότι ήταν αξιέπαινη προσπάθεια και το εννοώ. Αλλά αν θέλετε όμως, υπονομεύουν όμως και την προσπάθεια αυτή. Γιατί το λέω αυτό? Ακούσαμε τον κύριο Τζαμουράνη, ακούσαμε τον κύριο Κοσμόπουλο, συγγνώμη για τη σειρά, τον κύριο Νιάρχο, τον κύριο Μπεχράκη από τους συνδυασμούς και τους άλλους συναδέλφους. Ακούσαμε κάποιες πολύ σημαντικές παρατηρήσεις που θα έλεγα ότι θα ήταν πολύ καλό να ενσωματωθούν, να συμπεριληφθούν και να υπάρχουν μέσα σε αυτή την προσπάθεια που κάνετε. Εχθές είπατε ότι το καταθέσατε και ότι όλα είναι έτοιμα. Δεν θα πρέπει αυτά τα οποία. Ναι, ακριβώς, προσέξτε. Αυτά που λέγονται σήμερα, κάτι δεν ακούστηκε, αδερφέ, που είναι σωστό. Δεν υπάρχει μια πρόταση. Εγώ άκουσα πράγματα σήμερα τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Ακούστε κύριε Μπασάκη, προσέξτε λίγο. Εσείς είμαι σίγουρος ότι και εσείς ακούσατε, δεν ξέρω τώρα πώς ήταν μέσα, και ακούστε και το βίντεο. Λοιπόν, και εσείς ακούσετε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Δεν αξίζει κάτι από αυτά που είπαν σήμερα οι συνάδελφοι να ενσωματωθεί και να συμπεριληφθεί? Λέω, ρωτάω, δεν αξίζει? Μισό λεπτό. Και αν αξίζει, γιατί δεν περιμένετε ή δεν τα συμπεριλαμβάνετε αυτά τα οποία ακούστηκαν? Όλα αυτά που λένε όλοι οι συνάδελφοι που πέρασαν στην αντιπολίτευση, τέλος πάντων δεν κάνουν για τίποτα. Δεν έχουν καμία αξία. Λοιπόν, συγκεκριμένα πράγματα. Δώστε κάποιες απαντήσεις. Σας είπα προηγουμένως ότι εμείς, προσέξτε, παράγουμε διοξείδιο του άνθρακα. Το ζυγίζουμε, το ξέρετε πόσο είναι. Αλλά όμως και δεσμεύουμε. Η τεράστια ελαιόνα στην περιοχή μας, το πιθανό πράσινο που υπάρχει, αυτό τι κάνει? Εξομοιώνει. Δηλαδή αυτό κατεβάζει την παραγωγή διοξειδίου του άνθρακα. Δηλαδή είναι συν πλήν. Από τη μία παράγεις, την άλλη δεσμεύεις. Τη δέσμευση, ρωτάω, ένα νούμερο, την έχετε υπολογίσει? Είπατε εσείς ότι εδώ στην περιοχή μας υπάρχουν, παράδειγμα λέω, τόσα ελαιόδεντρα. Ξέρετε ότι οι Ισπανοί τα υπολογίζουν αυτά στο χρηματιστήριο των ρήπων και τα συμψηφίζουν αν μπορούν ή αυτά θα απολούνται μεθαύριο? Γιατί τώρα μιλάμε, ξέρετε, το διοξείδιο του άνθρακα το οποίο εμείς πάμε να μηδενίσουμε το 2030, προφανώς θα μπει στο χρηματιστήριο των ρήπων. Το ξέρουμε ήδη αυτό. Άρα λοιπόν εσείς δεν άκουσα να λέτε πιθανά για χρηματιστήριο ρήπων και δεν κάνετε υπολογισμούς, νούμερα. Προσέξτε. Δώστε όμως βάσεις πολύ στα οικονομικά στοιχεία, τα οποία είναι αμφιλεγόμενα. 10.000 ο κ. Τζαμουράνης σαν κάτοικο, τα νούμερα βγαίνουν τριστεόρατα. Ο κ. Κοσμόπουλος είπε κάτι πολύ σημαντικό που το έχει ψάξει, ότι το 20% μονάχα είναι απομόχλευση και το άλλο θα είναι από άλλους πόρους. Ανάποδα. Ή 20% ήδη πόροι και το 80% απομόχλευση. Αυτά λοιπόν είναι όλα αντικρουόμενα. Και θα σας πω και, κύριε Δήμαρχε, συγγνώμη. Κύριε Δήμαρχε, να σας πω μισό λεπτό, να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Ξέρετε ότι το νούμερο που είπατε, που πετάξετε εκεί, είναι γραμμένο αυτό, δεν είναι το είπατε. Τα 2 δισεκατομμύρια που λέτε, προσέξτε κάτι. Ξέρετε τι σημαίνει 2 δισεκατομμύρια? Έχετε γνώση τι σημαίνει 2 δισεκατομμύρια μέσα σε 5,5-6 χρόνια? Γιατί τώρα έχουμε 2023, σε ένα μήνα έχουμε 2024, προσέξτε, και το 2030 είναι σε 6 χρόνια. Ωραία, δεν τα χαλάσουμε εκεί, δεν θα τα χαλάσουμε εκεί. Αν κάνετε τη διαίρεση ανά έτος, η απορρόφηση, ξέρετε πόσο είναι? Είναι της τάξης των 400 εκατομμύριων, 350. Ξέρετε ότι αυτό που λέτε εσείς είναι 10 φορές ο προϋπολογισμός ολόκληρης της περιφέρειας Πελοποννήσου, που είναι γύρω στα 200 εκατομμύρια το χρόνο? Ξέρετε ότι το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου Καλαμάτας, το θυμάστε πόσο είναι? Δεν είναι, κύριε Δήμαρχε, 30 εκατομμύρια? Πόσο από τα 30 εκατομμύρια ετησίως εκτελούμε εμείς το τεχνικό πρόγραμμα? Το 10, το 20%, τα 3, τα 4. Άρα λοιπόν, ξαναλέω,
Πώς θα μπορέσουν. Μην με διακόπτετε μισό λεπτό το συλλογισμό μου τώρα, σας παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, λέω λοιπόν, και μας λέτε λοιπόν θα μπορέσουμε να εκτελέσουμε ένα πρόγραμμα των 2, προσέξτε, δισεκατομμυρίων, δηλαδή κάπου 400 εκατομμύρια ανά έτος. Ποιος, ο Δήμος Καλαμάτας? Λοιπόν, προσέξτε κάτι. Είναι κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να τα ξαναδούμε. Και θέλω τώρα λοιπόν, για να μην σας κουράζω, να κάνω και μια πρόταση. Προσέξτε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και αυτό είναι πρόταση, δεν είναι παρατήρηση. Κύριε Δήμαρχε, ακούστε. Εμείς λοιπόν λέμε να κάνουμε πολλές δράσεις, μικρές, για να πιάσουμε το νούμερο των 2 δισεκατομμυρίων, όπως ανέλησε ο κ. Κοσμόπουλος, το 20% από ιδίους πόρους, το 80% από μόχλευση. Προσέξτε. Και δεν είναι καλύτερα να πάρουμε κάποια πράγματα που είναι πιο σημαντικά, όπως είπε ο κ. Μπεχράκης και ο κ. Τζαμουράνης και άλλοι, να αναπτύξουμε το τραμ και τη συγκοινωνία, αυτή τη μαζική συγκοινωνία με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, και να πούμε ότι αυτό που έχει κάνει το μισό προϋπολογισμό και να έχει Καλαμάτα τα επόμενα 5-6 χρόνια πόσο χρειάζεται στη σταθερή τροχιά, η οποία θα είναι από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Παράδειγμα, δεν είναι καλύτερα με στα χρήματα αυτά να μπει ένα άλλο πακέτο, το οποίο παράδειγμα να είναι ένα φράγμα στον Ταΐγετο ή κάποια άλλα φράγματα, τα οποία θα εξασφαλίζουν νερό, αντιπλημμύριση και όλα αυτά τα πράγματα μέσα από αυτό το πρόγραμμα και θα μειώνουν τους ρήπους και το διοξείδιο του άνθρακα ή θα συνεισφέρουν θετικά, που είναι το ίδιο πράγμα. Αυτά τα δύο, προσέξτε, μπορεί να εστιάσουμε μόνο στα Δήμους σε 2 βασικά πράγματα, τα οποία να έχουμε να ασχοληθούμε με 2. Εσείς τώρα έχετε βάλει, για να προτύχετε τα 2 δισεκατομμύρια, πρέπει να βάλετε σχεδόν 2, 4, 5 χιλιάδες διαφορετικές δράσεις. Θα μπορέσουμε εμείς να ολοκληρώσουμε σε αυτό το διάστημα αυτές τις δράσεις? Ενώ αν είχαμε 2 δράσεις, κύριε Δήμαρχε, οι τεχνικές μας υπηρεσίες, οι σύμβουλοι μας, οι τρόποι με τους οποίους θα κάνουμε αυτή τη δουλειά, θα είχαμε ένα σημαντικό αποτέλεσμα για τις επόμενες γενιές και θα έμενε αυτό. Τώρα θα κάνουμε διασπάθηση χρημάτων δεξιά-αριστερά, θα βάλει ο καθένας και από μια μπαταρία στο αυτοκίνητό του, θα βάλει και από ένα φωτοβολταϊκό, σε δουλειά βρισκόμαστε. Και θα χάσουμε, προσέξτε, το τρένο. Δηλαδή, πού είναι αυτό? Ότι δεν θα έχουμε αφήσει τελικά στην πόλη μας τίποτα. Ενώ σας δίνει το δικαίωμα το πρόγραμμα να κάνετε 2-3 σημαντικές επιλογές και να βάλετε κάποια χρήματα που θα έχουν αναπτυξιακή τροχιά, που θα προστατεύουμε το περιβάλλον, θα μειώνουμε το διοξείδιο του άνθρακα και θα υπάρχει και ένα όφελος, αν θέλετε, οικονομικό προς τους δημότες και γενικότερα στους επαγγελματίες της πόλης κτλ. Νομίζω ότι θα πρέπει, τελειώνοντας, να το ξανασκεφτούμε, να το ξανασυζητήσουμε, γιατί και εσείς είστε τώρα λίγο, αν θέλετε, πιεσμένοι, αγχωμένοι, πολύ άσχολοι με την προεκλογική περίοδο, και εμείς το ίδιο, δεν το αρνούμαστε. Και λέμε λοιπόν με την ησυχία μας να το ξανακουβεντιάσουμε, δώστε ό,τι θέλετε πάνω. Αν νομίζετε ότι πρέπει να δώσετε κάτι, δώστε το. Αλλά προσέξτε όμως κάτι. Καλό είναι να πάμε με καλές ιδέες εκεί. Να μην κάνουμε μεγάλες αναθεωρήσεις. Θα έλεγα να περιμένουμε, ο χρόνος υπάρχει μπροστά μας, θα έχουμε καθαρό μυαλό σε 1-2-3 μήνες και μπορούμε να πάμε σε κάτι πολύ καλύτερο. Και καλό είναι οι παρατηρήσεις σήμερα που έγιναν από τις αντιπολιτεύσεις, επειδή και αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι κύριε Πατηχαίοι, δεν είναι Πατηχαίοι, εδώ έχουμε 2 μηχανικούς, έχουμε ανθρώπους που είναι διαβασμένοι, δεν βάζω τον εαυτό μου μέσα, όλοι είναι επιστήμονες, αυτή δεν αξίζει η άποψή τους, τι δεν μετράει, δηλαδή τι είναι αυτό? Δηλαδή δεν κατάλαβα, εσείς ποιο μεγάλο επιστήμονα φέρατε εδώ πέρα και τα μελέτες όλα αυτά να μας πείτε? Ποιον? Ποιον? Κύριε Αντωνόπουλε, μισό λεπτό. Θα σας παρακαλέσω να περιοριστείτε στην τοποθέτηση σχετικά με το κλιματικό συμβόλαιο και να μην προκαλείτε με τις ερωτήσεις σας. Και λέω λοιπόν, εντάξει κύριε Φαβά, το καταλάβαμε. Όταν κάνετε τέτοιου είδους ερωτήσεις, απαξιώνετε τη Δημοτική Αρχή. Και εσείς δεν θέλετε να σας κάνουν τέτοιου είδους ερωτήσεις από τη Δημοτική Αρχή. Εντάξει, Φαβά. Θα παρακαλούσα λοιπόν να κρατηθείτε και να ναι, ωραία, ολοκληρώνω κύριε Φαβά, στον ένα δευτερόλεπτο. Και λέω λοιπόν το εξής. Ξέρω μερικούς από αυτούς. Αλλά όμως η πολλή δουλειά, όπως ξέρετε, έγινε από τα εργαστήρια, έγινε από εμάς. Και εγώ συμμετείχα στην από αυτό. Τι να σας πω τώρα, ότι κουβεντιάζαμε πράγματα τα οποία ήταν. Εντάξει. Ακούστε κύριε Μανάκη, είπα, βοήθησα και είπα την αξιέπαινη προσπάθεια. Προσέξτε όμως. Αλλά, όχι, τα είπα, μη βιάζετε, περίμενε. Βοήθησα και είπα την αξιέπαινη και συνεργάστηκα με κάποιους σε ένα σημείο. Προσέξτε όμως. Ακόμα έχουμε πολύ δρόμο. Αυτό λέω. Πρέπει να δούμε και το μέγεθος των έργων. Νομίζω ότι είναι κατανοητό. Έχουμε πολύ δρόμο και μετράει το μέγεθος. Γιατί αν αναλωθούμε, και τελειώνω κύριε Φάβα, προσέξτε, σε πολλά και μικρά, θα χάσουμε το στόχο. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Αντωνόπουλε. Από τους Δημοτικούς Συμβούλους κάποιος θέλει να τοποθετηθεί.